Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει και βρισκόμαστε στην πρωτεύουσα του Λιβάνου, τη Βηρητό. Τα Happy Traveler στο Λίβανο και τη Βηρητό τα είδαμε την προηγούμενη σεζόν και μπορείτε να τα βρείτε στο κανάλι μας στο YouTube. Τώρα ταξιδεύουμε για αλλού. Θα πάμε οδικός από εδώ στη Συρία. Θα πάμε για ένα ιδιαίτερο Happy Traveler σε μια χώρα που τα τελευταία χρόνια δοκιμάστηκε πολύ. Η Συρία βρίσκεται στην καρδιά της Μέσης Ανατολής, ανάμεσα σε Λίβανο, Ισραήλ, Τουρκία, Ιράκ και Ιορδανία. Η πρωτεύουσα Δαμασκό, στην οποία πηγαίνουμε, βρίσκεται στα νοτιοδυτικά της χώρας και απέχει 110 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα του Λιβάνου, τη Βηρητό. Είναι περίπου μία ώρα μέχρι τα σύνορα και μετά άλλη μία ώρα από τα σύνορα μέχρι τη Δαμασκό. Το πόση ώρα θα μας πάρει συνολικά το ταξίδι θα εξαρτηθεί από το πόση ώρα θα χρειαστεί να περιμένουμε για να περάσουμε τα σύνορα. Είμαστε στα σύνορα, έχουμε τσεκ διαβατηρίων και θα αλλάξουμε αυτοκίνητο. Θα μπούμε σε άλλο που θα μας πάει από εδώ μέχρι την πρωτεύουσα της Συρίας, στη Δαμασκό. Είμαστε στη Συρία, καινούργια χώρα για το Happy Traveler. Το συγκεκριμένο οδηπορικό δεν είναι ένα απλό τουριστικό ταξιδάκι και σε καμία περίπτωση δεν προτρέπουμε τον οποιονδήποτε να κάνει ένα παρόμοιο ταξίδι, και ειδικά αυτή την εποχή που η κατάσταση στη Μέση Ανατολή είναι τεταμένη. Εμείς έτσι κι αλλιώς το συγκεκριμένο ταξίδι το πραγματοποιήσαμε προτού ξεκινήσουν τα έντονα γεγονότα του τελευταίου έτους. Τα πράγματα τότε ήταν πολύ πιο ήρεμα. Very nice to meet you. See you when you are back. I will take you back. Okay. Bye bye. See you. Hello, Kaldon. Hello. Thank you. Welcome to Syria. Είμαστε στη Δαμασκό, την πρωτεύουσα της Συρίας και συγκεκριμένα στο κέντρο της πόλης, στην παλιά πόλη. Μόλις μπήκαμε από τα τείχη και πάμε με τα πόδια στο ξενοδοχείο μας. Αυτή είναι μία από τις 7 πύλες που είχε στα τείχη για να μπει στην πόλη της Δαμασκού. Συγκεκριμένη λέγεται Thomas Gate, η πύλη του Θωμά. Η πύλη αυτή χτίστηκε τη ρωμαϊκή περίοδο και πήρε το όνομά της από τον Άγιο Θωμά, τη βυζαντινή περίοδο. Σήμερα που είναι Παρασκευή δεν έχει πολύ κόσμο, είναι αργία εδώ πέρα. The old city, it has like oval shapes surrounded by different walls. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας, εδώ θα μείνουμε στην καρδιά της παλιάς πόλης της Δαμασκού. Dar al Mamluka. Dar σημαίνει σπίτι. You're welcome. Please come in. Wow. Most of the houses from outside the temple, normal, inside the paradise. Έτσι είναι τα καλά παλιά σπίτια στη Δαμασκό. Έχουν πανέμορφες εσωτερικές αυλές. Κοιτάξτε εδώ, απ' έξω φαίνεται πολύ απλό σπίτι, ενώ μέσα είναι σαν παλάτι. Αυτό το έθριο βασικά είναι ένας εξωτερικός χώρος που είναι σκεπασμένος από πάνω, λέγεται Λίουαν, και είναι μέρος που μπορείς να κάτσεις και να προστατεύεσαι από βροχή, αλλά κυρίως από τον ήλιο. Είναι ημιυπαίθριο σαλόνι με μια πανέμορφη ξύλινη οροφή. Αυτό είναι το δωμάτιό μας. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Αυτό εδώ το σπίτι είναι από τον 17ο-16ο αιώνα. Μιλάμε για σπίτι σχεδόν 500 χρόνων. Θα μένουμε σε αυτό εδώ το τέλειο δωμάτιο. Ωραία, ετοιμαζόμαστε και πάμε να εξερευνήσουμε την παλιά πόλη της Δαμασκού. Αυτά είναι τα πολύ παραδοσιακά σπίτια της παλιάς πόλης. Κοιτάξτε, οι πάνω οροφοί βγαίνουν προς τα έξω και τα παράθυρα απέναντι είναι πολύ κοντά. Και στην Ελλάδα το συναντάμε αυτό. Και λογικά είναι από την Οθωμανική περίοδο που ο φόρος ήταν κάτω στη γη. Τι έκταση έχει το σπίτι κάτω. Γι' αυτό όταν έφερνες το πάνω όροφο έξω δεν πλήρωνες παραπάνω. Και λέει ότι παραδοσιακά μπορούσαν να δίνουν πράγματα από το ένα σπίτι στο άλλο στους πάνω ορόφους. Αυτό το παράθυρο, το ξύλινο με τις τρύπες, ήταν φτιαγμένο για τις γυναίκες για να μπορούν να κοιτάνε προς τα έξω χωρίς να τις βλέπουν μέσα. Ο πληθυσμός της Συρίας πριν τον πόλεμο ήταν 24 εκατομμύρια επίσημα. Τώρα δεν ξέρουν ακριβώς πόσος είναι, αλλά είναι κάπου 20 εκατομμύρια. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που έφυγε από τη Συρία. Στη Δαμασκό ο πληθυσμός ήταν 5 εκατομμύρια πριν τον πόλεμο και τώρα είναι 7 εκατομμύρια. Επειδή ήρθε πολλοί κόσμος από εμπόλεμες ζώνες και από πιο επικίνδυνα μέρη, ήρθαν εδώ στη Δαμασκό που είναι πολύ πιο ασφαλής. Εν τω μεταξύ μπαίνουν κανονικά αυτοκίνητα στην παλιά πόλη μέσα σε σοκάκια. Τη μία το τζαμί, απ' την άλλη η εκκλησία. Περίπου 20% του πληθυσμού είναι χριστιανοί εδώ στη Συρία και το υπόλοιπο κυρίως μουσουλμάνοι. Το μεγαλύτερο κομμάτι των χριστιανών εδώ πέρα στη Συρία είναι Ορθόδοξοι. Ο Απόστολος Παύλος ξεκίνησε τα κηρύγματά του εδώ από τη Δαμασκό, γι' αυτό το λόγο λένε ότι η Δαμασκός και η Συρία είναι το σημείο που ξεκίνησε ο χριστιανισμός. Αυτό είναι το λεγόμενο σπίτι του Ανανία, είναι η παλαιότερη εκκλησία εδώ στη Δαμασκό. Ο χάρτης της παλιάς πόλης της Δαμασκού. 1 χιλιόμετρο το μήκος και το πλάτος 750 μέτρα. Και τα τείχη γύρω-γύρω περίπου 1,5-2 χιλιόμετρα. Εδώ είναι ο κεντρικός δρόμος της πόλης. Πηγαίνει από τα ανατολικά στα δυτικά. Και αυτός εδώ ο δρόμος αναφέρεται και στη βίβλο σχετικά με τον Απόστολο Παύλο, που ξεκίνησε ουσιαστικά το κήρυγμά του από αυτήν εδώ την εκκλησία. When was this church built?
first century, this place was like just a house for Ananias. Ananias, he was the bishop of Damascus. In that time, the first century, as you know, the Christianity was prohibited by the Roman, under persecution of the Roman. Beginning of the 4th century, it became like official church. Ναι, η εκκλησία, η πρώτη εκκλησία στη Δαμασκό είναι υπόγεια, γιατί ήταν κρυφή εκκλησία. Ήταν κάτω από το σπίτι του αρχιερέα εδώ στη Δαμασκό. Αυτός ο αρχιερέας λέγονταν Ανανίας και αυτό ήταν το σπίτι του. Και εδώ πέρα στο σπίτι του υποδέχτηκε, βάπτισε και βοήθησε τον Απόστολο Παύλο. Εδώ έχουμε την ιστορία του Απόστολου Παύλου, ο οποίος πριν βαπτιστεί λέγονταν Σαούρ. Ξεκίνησε από την Ιερουσαλήμ και τον έστειλαν να κυνηγήσει τους χριστιανούς. Αυτή ήταν η αποστολή του. Αλλά καθώς ερχότανε, είδε ένα θαύμα, τον Ιησού Χριστό, ο οποίος του λέει: γιατί κυνηγάς τους χριστιανούς? Τυφλώθηκε, επειδή είδε αυτό το δυνατό φως. Του είπε ο Χριστός να πάει να βρει στη Δαμασκό τον ίσιο δρόμο. Ήρθε εδώ, βρήκε τον αρχιερέα, ο οποίος τον βάπτισε, και όταν βαπτίστηκε επανήλθε η όρασή του. Σκεφτείτε το, από αυτό εδώ το σημείο που στεκόμαστε τώρα ξεκίνησε πρακτικά η διάδοση του χριστιανισμού σε όλο τον κόσμο. Ο Απόστολος Παύλος από εδώ έφυγε και πήγε στα πέρατα της γης. Η πρώτη εικόνα είναι που είδε τον Χριστό, στη δεύτερη είναι που βαπτίζεται εδώ πέρα από τον αρχιερέα Ανανία, και η τρίτη εικόνα είναι όταν δραπέτευσε από εδώ, επειδή τον κυνηγούσανε, τον βάλαν σε καλάθι οι μαθητές του και τον βοήθησαν να φύγει από τη Δαμασκό και να γλιτώσει. Από τις πρώτες, μη που μη πρώτη, χριστιανικές εκκλησίες στον κόσμο. Ήρθαμε σε ένα μαγαζί με αντικείμενα παραδοσιακής συριακής τέχνης. Το πιο διάσημο είναι τα ξύλινα ψηφιδωτά. Θα μας δείξει εδώ ο κύριος πώς τα φτιάχνει. We make forma to cut the wood, different details. Yes. And we use different kind of wood. Like walnut wood, lemon wood, camel bone, rosin wood, eucalyptus wood. And after we cut it, triangle, square, we glue it together to see this one. You use a slice. Slices, make 200 pieces like this. 200? 200 pieces. And we start to glue it on it. And the technique of mosaic use different kind of wood. Looks like, you see this one, olive wood, lemon like this one. But we use it. Κοχύλι είναι αυτό. Like this, we put the mother of pearl inside the wood. This is we put on the wood. Σε αυτά τα ψηφιδωτά τα ξύλινα χρησιμοποιούν για το διάκοσμο κοχύλι. Και εδώ με τη φωτιά καταλαβαίνεις αν είναι αυθεντικό το κοχύλι που χρησιμοποιούν. Ψηφιδωτό. Wow, how you make this? Table, open it. You can play chess. Or if you like to put it as decoration. You play more chess or backgammon in Syria? Backgammon. Right. Επίσης, πολύ παραδοσιακά εδώ στη Συρία είναι τα μεταξένια υφάσματα που τα βάφουν με τον παραδοσιακό τρόπο. Αυτά χρησιμοποιούνται για φορέματα, χρησιμοποιούνται για έπιπλα, χρησιμοποιούνται και για ενδυμασίες ιερέων. Είναι πολύ παραδοσιακά και θεωρούνται από τα καλύτερα στον κόσμο. Συριακό ατσάλινο σπαθί. Θεωρείται από τα καλύτερα τσάλια στον κόσμο. Είναι πολύ ελαφρύ, ελαστικό και όταν το καίς δεν γίνεται σίδερο. Μένει όπως είναι. Karim. Karim, it's mean generous. Thank you, Karim. Generous, but sometimes, not all the time I'm generous. You are welcome. You cannot be all the time. Yes. Thank you very much. You are welcome. Bye bye. Bye bye, my friend. Bye. Άλλο ένα πανέμορφο παλιό παραδοσιακό σπίτι που έγινε ξενοδοχείο. Ωραία η βόλτα σε αυτά τα σοκάκια, αλλά νομίζω πρέπει να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα να φάμε ένα μιλαράκι. Αγαπημένο ελληνικό μιλαράκι από τη Ζαγορά του Πηλίου. Ένα ακόμα παραδοσιακό σπίτι στην παλιά πόλη που χρησιμοποιείται ακόμα σαν σπίτι. Υπάρχει μια μεγάλη οικογένεια που μένει εδώ πέρα. How do you say thank you? Shukran. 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 Αυτή είναι η ανατολική πύλη της πόλης. Είναι ρωμαϊκή πύλη από τον 2ο αιώνα. Και εδώ βλέπουμε και πολύ ωραία τα τείχη της αρχαίας Δαμασκού.
Και με το που μπαίνουμε από την Ανατολική Πύλη έχουμε μπροστά μας τον ίσιο δρόμο. 1,5 χιλιόμετρο όλο ευθεία, πηγαίνει μέχρι τη Δυτική Πύλη. Αυτός ο δρόμος αναφέρεται και στην Αγία Γραφή και είναι ένας από τους παλαιότερους δρόμους σε όλο τον κόσμο. Γενικά η Δαμασκός είναι μία από τις παλαιότερες πόλεις στον κόσμο. Θεωρείται η παλαιότερη πρωτεύουσα του πλανήτη. Ένα πανέμορφο παλιό ξύλινο σπίτι του 18ου αιώνα, το οποίο έχουν βάλει σιδεριές για να το στηρίξουν να μην πέσει. Άλλο ένα παλιό σπίτι που κινδυνεύει να γκρεμιστεί, έχει γύρι και το στηρίζουν με σιδεριές. Εδώ είναι μνημείο για τη γενοκτονία των χριστιανών της Συρίας το 1915 από τους Οθωμανούς. Η πόλη είναι ένα ανοιχτό μουσείο. Δεν είναι μόνο τα παλιά σπίτια και τα κτίρια, έχει και παντού αρχαία. Αγαπημένο χόμπι, κυρίως για τις μεγάλες ηλικίες, το τάβλι. Παίζουν στο πεζοδρόμιο και δεν παίζουν μόνο δύο, κάθονται και οι άλλοι γύρω-γύρω και βλέπουν. Εντάξει, χώρα με τεράστια ιστορία, φοβερό πολιτισμό, κληρονομιά, που δυστυχώς από το 2011 μέχρι το 2020, με αυτόν τον πόλεμο στη Συρία, πέστη φοβερές καταστροφές και η οικονομία της πήγε πάρα πολύ πίσω. Έχω πάρα πολλούς γνωστούς που μου λένε τα καλύτερα για τα ταξίδια τους στη Συρία πριν τον πόλεμο. Ήταν μια από τις πιο όμορφες χώρες στον κόσμο. Και είναι ακόμα, απλώς όλη αυτή η κατάσταση δημιούργησε μεγάλα προβλήματα. Εδώ είμαστε ακριβώς στη μέση του ίσιου δρόμου, κάπου στα 750 μέτρα. Τα κομμάτια αυτής της καμάρας βρέθηκαν από τους αρχαιολόγους εδώ πέρα στις ανασκαφές και αποφάσισαν να την ξαναστήσουν και τα καταφέραν πολύ καλά. Η Δαμασκός είναι πρωτεύουσα εδώ και 5.000 χρόνια. Γι' αυτό θεωρείται η παλαιότερη πρωτεύουσα στον κόσμο. Αν και υπάρχουν αποδείξεις ότι κατοικούνταν ακόμα πιο πριν, επίσημα λένε ότι σαν πόλη ιδρύθηκε πριν από 5.000 χρόνια, περίπου το 3.000 π.Χ. Εντάξει, δεν είναι μόνο μία από τις παλαιότερες πόλεις στον κόσμο, είναι και μία από τις ομορφότερες. Κοιτάξτε εδώ ομορφιά η παλιά πόλη της Δαμασκού. Και αυτό το τεράστιο κτίριο είναι το κεντρικό μεγαλύτερο τζαμί της πόλης. Και είναι επίσης το πιο ιστορικό τζαμί. Βασικά είναι ο πιο ιστορικός ιερός χώρος εδώ στη Δαμασκό. Στον ίδιο χώρο που σήμερα είναι τζαμί, παλαιότερα ήταν Βυζαντινή Εκκλησία. Παλαιότερα ήταν ρωμαϊκός ναός. Όταν ήταν εδώ ρωμαϊκός ναός, ήταν ο ναός του Τζούπιτερ, του δικού μας Δία. Αργότερα, κατά τη Βυζαντινή περίοδο, προσθέθηκαν κάποια στοιχεία στην πύλη, όπως ελληνικά γράμματα. Κατά τη ρωμαϊκή περίοδο, αυτή ήταν η κεντρική πύλη του ναού. During the Hellenistic period, Yeah, the Hellenistic period started in Syria in 333 BC till 64 BC. Το 333 π.Χ. ξεκίνησε η ελληνιστική περίοδος εδώ πέρα. Ήρθε ο Μέγας Αλέξανδρος τότε και κατέκτησε τη σημερινή Συρία και τη Δαμασκό. Μετά όμως το θάνατό του, εδώ στην περιοχή της σημερινής Συρίας, βασίλεψαν οι Σελευκίδες. Το τζαμί εντωμεταξύ είναι τεράστιο. Η κάθε πλευρά είναι 200 μέτρα. Παλαιότερα όμως, κατά τη ρωμαϊκή περίοδο, ο ναός εδώ ήταν ακόμα μεγαλύτερος, 300 επί 300. Το τζαμί έχει 4 πύλες, αυτή εδώ είναι η κεντρική. Το τζαμί αυτό έχει χωρητικότητα 20.000 άτομα. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα στον κόσμο. Όταν ήρθαν οι πρώτοι μουσουλμάνοι εδώ στη Δαμασκό, τα πρώτα χρόνια της Οθωμανικής κυριαρχίας, αυτός εδώ ο χώρος έγινε μισός χριστιανική εκκλησία και μισός μουσουλμανικό τέμενος. Για 70 ολόκληρα χρόνια λειτουργούσε σαν διπλός ναός. Μετά από αυτά τα 70 χρόνια που ήταν μισό-μισό, κάπου στα τέλη του 7ου αιώνα, 680-681, οι μουσουλμάνοι πλήρωσαν και αγόρασαν και το άλλο μισό επειδή θέλαν να μεγαλώσουν το τζαμί. Και έτσι έγινε η συμφωνία και αυτός ο χώρος έγινε 100% μουσουλμανικό τέμενος. Εδώ είμαστε στο κέντρο, το σημείο με το θόλο, όπου υπάρχει και ξύλινη πόρτα με τα ψηφιδωτά απ' έξω και τα όμορφα παράθυρα με τα χρώματα. Όταν χτίστηκε αυτός ο ναός το 700 μετά Χριστόν, βρέθηκε εδώ κάτω το κεφάλι του Ιωάννη του Βαπτιστή, που είχε έρθει από την Ιερουσαλήμ εδώ πέρα κάπου το 400, το είχαν φέρει οι χριστιανοί. Το βρήκαν λοιπόν εδώ και αποφάσισαν να φτιάξουν αυτόν εδώ το θόλο για να το βάλουν μέσα. Το τζαμί έχει 3 μιναρέδες. Αυτός εκεί ο άσπρος είναι ο λεγόμενος μιναρές της Νύφης και είναι ένας από τους παλαιότερους, αν όχι ο παλαιότερος μιναρές σε όλο τον Ισλαμικό κόσμο.
Εδώ βγήκαμε έξω από το τζαμί, αλλά είμαστε ακόμα μέσα στα όρια του παλιού ρωμαϊκού ναού. Εδώ ήταν ένα κομμάτι από το ναό του Δία. Αυτός εδώ είναι ο τάφος του Σαλαλντίν, Σαλάχ Αλντίν. Ήταν Ισλαμιστής ηγέτης την εποχή των Σταυροφόρων. The tomb, this one is empty. The body is here. The body? Saladin. Of Saladin. He was the Islamic leader during the Crusader time. Αυτός ο συνδυασμός πετρών είναι πολύ χαρακτηριστικός εδώ πέρα στη Δαμασκό. Ουσιαστικά πάνω κάτω είναι η σημαία της Συρίας, κόκκινο, άσπρο, μαύρο, και είναι 3 διαφορετικά πετρώματα από διαφορετικά σημεία της χώρας, και αυτό έχει να κάνει λίγο με το συμβολισμό της ενότητας της Συρίας. Αυτό εδώ είναι ένα ιστορικό σχολείο της Δαμασκού και ακριβώς δίπλα υπάρχει ένα χαμάμ. Αυτό εδώ το χαμάμ είναι εδώ από τον 10ο αιώνα, από το 985. Το χαμάμ μέσα είχε και έχει κουρίο. Και εδώ δεν ήταν απλώς ένα θερμόλουτρο, ήταν και είναι ένα μέρος που έχει να κάνει με την κοινωνική ζωή των τόπιων. Είναι φοβερό, εδώ μπορείς να δεις πώς είναι όλα αυτά τα ιστορικά χαμάμ που βλέπουμε ρήπη, ας πούμε, έχει και στη Θεσσαλονίκη για παράδειγμα, πώς ήταν παλιά όταν λειτουργούσαν. Και εκτός από θερμά λουτρά, εκτός από κούρεμα, εδώ κάτι άλλο μπορούσε να κάνεις και εννοείται μπορεί να κάνεις, είναι να πιεις τσάι. Θα αράξουμε να πιούμε τσάι σε αυθεντικό συριακό χαμάμ. Παραδοσιακό συριακό τσάι βοτάνων. Πολύ καλό είναι. Που είναι πολύ αρωματικό, στάνταρ έχει χαμομήλι και μέντα. Αυτά είναι τα παραδοσιακά ξύλινα παπούτσια που χρησιμοποιούσαν στο χαμάμ. What's the name? Kubkab. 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 Kubkab, yeah. ما عمره شي 20 يوم هي. Bye. باي goodbye. Welcome. Goodbye. Εντάξει, οι Σύριοι παίζει να είναι από τους πιο ευχάριστους και πιο φιλόξενους ανθρώπους που έχω γνωρίσει σε ταξίδι. Μαγαζί με παραδοσιακά γλυκά. Έχει μπακλαβάδες, έχει εδώ πέρα διάφορα άλλα με φύλλα και με φιστίκι. Έχει διάφορες φωλίτσες με καταΐφι. Αλλά θα πάρουμε να δοκιμάσουμε αυτό εδώ που είναι κνάφε, δηλαδή κιουνεφέ. Αλλά αυτό το συγκεκριμένο μαγαζί, η σπεσιαλιτέ του είναι ότι το κάνει έτσι. Το κάνει λίγο σαν πυροσκή. Κοιτάξτε πώς είναι. Αλλά πριν φάμε, απολύμανση χεριών. Το αντισηπτικό μας έφτασε μέχρι εδώ. Και αυτό είναι με άρωμα αλόι βέρα, παρακαλώ. Και καπάκι αντλία για εύκολη τοποθέτηση. Για να δοκιμάσουμε, έχει γέμιση τυριού. Πω! Φοβερό. Πω είναι νόσιμο. Πριν κάνω το τελειώσω θέλω να πάρω κι άλλο. Αλλά θα κρατήσω χώρο για τη συνέχεια. Αυτή είναι η αγορά Αλχαμίντ, η πιο διάσημη αγορά της Δαμασκού. Η αγορά αυτή είναι 250 ετών. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι. Αυτό εδώ είναι το πιο διάσημο παγωτατζίδικο στη Δαμασκό. Λένε ότι δεν μπορείς να έρθεις Δαμασκό και συγκεκριμένα σε αυτή την αγορά χωρίς να φας παγωτό από εδώ. Το μαγαζί είναι από το 1895 και λέγεται Μπαγντάς. Και το ωραίο είναι ότι το φτιάχνουν εδώ μπροστά μας. Κοιτάξτε πως χτυπάει ανελαίητα το παγωτό. Το χτυπάει μαζί με φιστίκι. Και από εκεί το σερβίρουν. Λοιπόν, σερβίρουν δύο είδη. Υπάρχει το μαλακό που είναι λίγο πιο μοντέρνο και υπάρχει το σκληρό που είναι το παραδοσιακό, αυτό εδώ. Είναι λίγο πιο δύσκολο να το φας, αλλά λέω θα πάρουμε το παραδοσιακό γιατί πρέπει να δοκιμάσουμε το original. Από πάνω βάζουν τυρί και τριμμένα φιστίκια. Και εννοείται τρως υπό τον ήχο του χτυπήματος του παγωτού, αυτού που είδαμε πριν, και υπό τον ήχο της μηχανής του παγωτού. Φίλε, τι είναι αυτό? Είναι μαστιχωτό, σαν αυθεντικό καϊμάκι. Είναι πεντανόστιμο, νιώθεις ότι τρως αληθινό παγωτό. Καιρό έχω να φάω τέτοιο παγωτό. Ωραία και τα ιταλικά παγωτά, αλλά αυτό είναι άλλο πράγμα. Νομίζω στη Συρία μπορείς να τρέφεσαι αποκλειστικά και μόνο με γλυκά αν θες. Γαστρονομική εμπειριάρα.
Μικρή παρένθεση, άλλαξα λεφτά και μου δώσανε, κοιτάξτε πόσα χαρτονομίσματα των 2.000 που το καθένα είναι περίπου 75 λεπτά το ευρώ. Κλασικό μαγαζί με μπαχαρικά και βότανα. Αυτό είναι ρόδο Δαμασκού. Το πίνουν πολύ με τσάι, αλλά φτιάχνουν και ροδόνερο που είναι εξαιρετικό καλλιτικό. Some people call it sujuk, but most of the people call it malban. Malban. Τα σουτζούκ λουκούμ που ξέρουμε, εδώ τα λένε μάλμπαν. Τη σεζόν 2010, πριν ξεκινήσει ο πόλεμος της Συρίας, η Συρία είχε 7 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο, δηλαδή τρελό νούμερο. Ενώ τώρα πλέον έχει περίπου κάπου 200.000 το χρόνο. Δηλαδή σκεφτείτε ότι εδώ η παλιά πόλη ζούσε από τον τουρισμό. Ήταν μία από τις πιο όμορφες παλιές πόλεις στον κόσμο για να επισκεφθείς. Είχε πάρα πολλούς τουρίστες και Έλληνες, ελληνικά γκρουπ ερχόντουσαν. Και σκεφτείτε όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ζούσαν εδώ πέρα από τον τουρισμό, είχαν τα μαγαζιά τους κτλ. Πόσο τους επηρέασε. He's Syrian Armenian. He's a source maker. Yeah. Ο κύριος Ρέιμον φτιάχνει αυτά τα σπαθιά. Έχει μάθει την τέχνη από τον μπαμπά του και από τον παππού του. Το ατσάλι της Δαμασκού έχει αυτούς τους πολύ χαρακτηριστικούς σχηματισμούς. Και εδώ έχει και αυθεντικά, που είναι ας πούμε πολύ παλιά, αλλά έχει και κόπιες καινούρια που είναι πολύ πιο φθηνά. Bye. Bye bye. I see. Αυτό είναι το σπίτι Τζάμπρι, το οποίο φτιάχτηκε το 1734. Το 1995 άνοιξε εδώ εστιατόριο, το οποίο ήταν πάντα ένα από τα καλύτερα εστιατόρια της Δαμασκού. Πριν τον πόλεμο δεν μπορούσες να βρεις τραπέζι, έπρεπε να κλείσεις από πριν. Φίλε. Κοιτάξτε εστιατόριο. Είναι ένα από αυτά τα παραδοσιακά αρχοντικά της Δαμασκού, το οποίο το έχουν κάνει εστιατόριο. Και ίσως αναρωτιέστε γιατί έχει παντού συντριβάνια. Ήταν μια μορφή κλιματισμού, φυσικό κλιματιστικό. Το τρεχούμενο νερό δημιουργούσε διάφορα ρεύματα στον αέρα και αυτό δρόσιζε το χώρο. Κάτσαμε, απολυμμένουμε τα χέρια μας και παραγγέλνουμε φαγητό. Είναι μούρα blackberry, μαύρα μούρα, κάπως κοκκινοπά. Είναι ειδικό μούρο εδώ από την περιοχή. Άντε να δοκιμάσουμε. Από τα πιο παραδοσιακά πράγματα που θα πιείς εδώ στη Δαμασκό. Είναι γλυκό, αλλά έχει και μια ελαφριά έτσι πικροξινάδα που είναι πολύ ωραία. Και είναι δροσερό, δροσιστικό, έχει και τα κομματάκια, είναι τέλειο. Και περιττό να πούμε ότι είναι πολύ υγιεινό. Σταμάτησε το συντριβάνι επειδή έχουν διακοπή ρεύματος. Γενικά, τα τελευταία χρόνια, οι διακοπές ρεύματος είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Συνολικά, ένα 10ωρο τη μέρα μπορεί να μην έχεις ρεύμα εδώ πέρα. Το λόγος είναι ότι και στο πόλεμο καταστράφηκαν μονάδες παραγωγής ενέργειας, αλλά και επειδή οι πετρελαιοπηγές της χώρας που βρίσκονται στα ανατολικά, κοντά στο Ιράκ, ελέγχονται από τους Αμερικάνους. Λοιπόν, έχουμε μια σαλάτα φατούς, αραβική σαλάτα, ανάμεικτη, η οποία έχει από πάνω έτσι ζυμαράκια τηγανιτά. Και αυτά εδώ είναι από τα πιο κλασικά ορεκτικά που θα φας στη Συρία, είναι κιμπέ και μπουρέκ. Τα μπουρέκ είναι μπουρεκάκια, πιτάκια με τυρί μέσα. Τα κιμπέ έχουν μέσα κιμά, αρνίσιο κιμά και απ' έξω είναι μια ζύμη με πληγούρι. Καλή όρεξη. Τέλειο τηγάνισμα, τραγανό απ' έξω, μαλακό μέσα. Πολύ μυρωδάτο, έχει μπαχαρικά, είναι πολύ νόστιμο. Και για να δούμε τι λέει το μπουρέκ. Έχει λιωμένο τυρί. Μαστιγωτό τυρί. Αυτό είναι σαρχάτ. Είναι σκορδάτο κοτόπουλο. Είναι φιλέτο κοτόπουλο στήθος με μια πολύ σκορδάτη σάλτσα και μανιτάρια. Και είναι από τη σπεσιαλιτέ εδώ του μαγαζιού. Σερβίρεται με πατατούλες τηγανιτές και με κάτι ζυμαρικά. Πολύ νόστιμο. Μοιάζει απλό, αλλά δεν είναι καθόλου. Πληρώνουμε 66.000 λίρες σε διχίλιαρα. Και 66.000 λίρες είναι περίπου 8-9 δολάρια. Τόσο έκανε το φαγητό. Φάγαμε πολύ ωραία. Τέλειο το φαγητό, τέλειο και το μέρος. Πάμε τώρα. Στο κέντρο της Δαμασκού υπάρχουν μικρά, μεσαία και μεγάλα σπίτια. Αυτό είναι ένα από τα πολύ μεγάλα που ανήκε σε κάποιον πολύ πλούσιο της τότε εποχής.
Αυτός ήταν ένας πλούσιος έμπορος που μετά φαλήρισε και η Οθωμανική κυβέρνηση του πήρε το σπίτι και το έκανε σχολείο. Τώρα εδώ πέρα είναι κυβερνητικό κτίριο. Amber House είναι το επίσημο όνομα, αλλά πολλοί το αποκαλούν ανάκτορο του πολιτισμού, παλάτι του πολιτισμού. Όταν οι Οθωμανοί πήραν το σπίτι, βάλανε εκεί πέρα την ημισέλινο και αστέρι. Αυτό είναι γιασεμί, ένα από τα πιο δημοφιλή φυτά εδώ στη Δαμασκό. Και αυτό εδώ είναι ρόδο Δαμασκού. Κοιτάξτε τη τεχνοτροπία που έχει το σπίτι, τα γλυπτά. Είναι μπαρόκ και ροκοκό. Αυτά τα μεγάλα σπίτια είχαν πάνω από μία αυλή. Την πρώτη μεγάλη αυλή που ήταν κυρίως για τους άντρες, τη δεύτερη αυλή αυτή εδώ που ήταν για τις γυναίκες και τα παιδιά, και υπήρχε και μια τρίτη αυλή που ήταν για το προσωπικό. Αυτή εδώ. Πάμε πάνω σε ένα μπαλκόνι να δούμε τη θέα. Από αυτό το μπαλκόνι φαίνεται ο μπλε θόλος του Μεγάλου Τζαμιού. Κοιτάξτε εδώ! Αυτό είναι το στραβό σπίτι της Δαμασκού. Έχει γύρι, σαν τον πύργο της Πίζας. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτό το σπίτι κατοικείται κανονικά και το πάτωμα μέσα είναι ίσιο. How are you? Good? Good. See, Shuffle. Hop, you must have a dish. Yes, yes. Bye, bye, bye. Και αυτό εδώ είναι το παλιό φρούριο της Δαμασκού που χτίστηκε στις αρχές του 13ου αιώνα το 1208. Βασικά πριν χτιστεί το συγκεκριμένο οχυρό, στην ίδια θέση ήταν προγενέστερα οχυρά. Αυτό το χτίσε ο αδελφός του Σαλέ Χαλντί που είδαμε τον τάφο του πιο πριν. Το κάστρο αυτή την περίοδο είναι κλειστό, γίνονται εργασίες συντήρησης μέσα. Δεν μπορούμε να μπούμε. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν εδώ για 400 περίπου χρόνια, όπως και στην Ελλάδα. 1500 κάτι μέχρι το 1916. Τότε ξεκίνησε η Αραβική Επανάσταση κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας εδώ στη Συρία. Και μετά από 2 χρόνια η Συρία έγινε ανεξάρτητη. Κατάφερε να διώξει τον Οθωμανικό ζυγό. Μετά όμως ήρθαν οι Ευρωπαίοι οι Γάλλοι το 1920 και έγινε εδώ γαλλική αποικία. Μέχρι να φτάσουμε τελικά στο 1946 και συγκεκριμένα 17 Απριλίου, οπότε και έγινε τελείως ανεξάρτητο κράτος η Συρία, έφυγαν οι Γάλλοι και τότε δημιουργήθηκε η Δημοκρατία της Συρίας που ξέρουμε και σήμερα. Άλλο ένα δημόσιο χαμάμ του 12ου αιώνα. Σε αυτά εδώ για να μπεις και να κάνεις το μπανάκι σου πληρώνεις περίπου 30.000 τοπικά λεφτά που είναι κάπου $5. Με το που μπαίνεις παίρνεις σαπούνι και σφουγγάρι και πας μέσα. Σαπούνι. Σαπούνι. In Greek is σαπούνι. Σαπούνι. Yeah, sorry, σαπούνι. Σαπούνι. 900 χρόνων χαμάμ που λειτουργεί μέχρι και σήμερα. Διάλειμμα από το μοντάζ για να πιούμε ένα τσαγάκι. Ένα ροφηματάκι. Τέλειο. Πάμε πίσω στη δράση. Το Happy Traveler στη Συρία συνεχίζεται. Εξερευνούμε την πρωτεύουσα της χώρας, στη Δαμασκό, και για λίγο τώρα θα φύγουμε από το ιστορικό κέντρο. Πήγαμε σε ταξί για να πάμε σε άλλο σημείο της πόλης. Κατεβήκαμε από το ταξί, είμαστε στη δυτική πλευρά της Δαμασκού. Αυτό εδώ είναι το ποτάμι που περνάει μέσα από την πόλη, το Μπαράντα. Και αυτό εδώ το ψηλό κτίριο είναι 5-άστερο ξενοδοχείο, το Four Seasons. Ήρθαμε στο Εθνικό Μουσείο που πρωτοάνοιξε το 1936, στον πόλεμο της Συρίας το 2011 έκλεισε για 7 χρόνια και ξανά άνοιξε το 2018. The museum has 5 sections: prehistoric section, ancient Syrian civilization, classical section, Islamic section, and the modern art. Το προάβλιο είναι ένα υπαίθριο μουσείο. Υπάρχει μια μεγάλη έκθεση με αντικείμενα από διάφορους αρχαιολογικούς χώρους στη Συρία. Ελληνικά παντού, Αθηνά, όλα αυτά εδώ είναι από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, σε αυτή εδώ την περιοχή του πλανήτη. Αυτή η πρόσωψη του μουσείου είναι από ένα παλιό παλάτι που ήταν κοντά στην Παλμύρα, στην έρημο, και το φέρανε εδώ κομμάτι-κομμάτι και το ξαναφτιάξανε. Είναι παλάτι του 8ου αιώνα. Αυτό εδώ ήταν από την Παλμύρα, είναι αντίγραφο, και ήταν ο πίνακας που έγραφε τους φόρους που έπρεπε να πληρώνουν οι κάτοικοι. Και όλα ήταν γραμμένα σε 2 γλώσσες, αραμαϊκά και ελληνικά. Αυτό είναι ρέπλικα, το αυθεντικό βρίσκεται στην Αγία Πετρούπολη σε μουσείο εκεί.
Στο εσωτερικό του μουσείου μπορούμε να συναντήσουμε αρκετά εκθέματα από την ελληνιστική περίοδο, όπως αγάλματα και ψηφιδωτά, με πολλές επιγραφές γραμμένες στα ελληνικά από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Αυτό είναι το διάσημο λιοντάρι της Παλμύρας, το αυθεντικό. Το φέρανε εδώ για να το ξαναφτιάξουν. Γιατί το 2015 ο ISIS το κατέστρεψε, το ανατείναξαν. Μαζί με διάφορους άλλους ναούς σε αυτόν τον τόσο σημαντικό αρχαιολογικό χώρο που κάποια στιγμή θα επισκεφθούμε στο μέλλον. Ήταν κομμάτι ενός αρχαίου ναού. Δηλαδή βάλανε βόμβα, βάλανε εκρηκτικά για να καταστρέψουν κάτι τόσο όμορφο. Ευτυχώς τα κομμάτια μετά τα βρήκανε, τα ενώσανε και εδώ το αποτέλεσμα. Αυτός είναι ο ναός του ήλιου που ήταν στην Παλμύρα και κατέστρεψαν οι τρομοκράτες της ISIS. Βάλανε εκρηκτικά και το διαλύσανε, ναό 2.000 ετών. Also destroyed by ISIS. This one and this one. Και αυτά εδώ είναι στην Παλμύρα και καταστράφηκαν από τον ISIS. This temple completely destroyed. Πάντως κάνουν κάποιες εργασίες συντήρησης τώρα εκεί πέρα στην Παλμύρα και λέει ότι τα περισσότερα θα μπορέσουν να τα ξαναφτιάξουν. Καλό αυτό. Αν έρθουμε στο μέλλον θα δούμε κάποια φτιαγμένα. Άναψα και το εντυπωσιακό συντριβάνι μπροστά στο μουσείο. Πριν φύγουμε από εδώ και συνεχίσουμε με την εξερεύνηση, κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα να αράξουμε και να φάμε μία σερενάτα. Σερενάτα Double Choco. Η κλασική αγαπημένη μας σερενάτα με διπλή επικάλυψη σοκολάτας γάλακτος. Λαχταριστή, μέσα τραγανή και έξω διπλοσοκολατένια. Φεύγουμε από το μουσείο και πάμε να πάρουμε και πάλι ταξί. Εδώ είμαστε σε ένα πιο σύγχρονο κομμάτι της πόλης. Είναι η πλατεία Δημαρχείου. Το Δημαρχείο είναι εκεί πίσω. Αυτός απέναντι ήταν υπουργός αμήνης της χώρας όταν ήρθαν εδώ πέρα οι Γάλλοι το 1920 και τους πολέμησε για να κρατήσει τη χώρα ανεξάρτητη. Τον σκότωσαν όμως οι Γάλλοι, δεν τα κατάφερε, όμως είναι ήρωας για τη χώρα της Συρίας. Ένα ακόμα από τα πολλά καλά ζαχαροπλαστεία της Δαμασκού. Αυτό θεωρείται το πιο διάσημο. Τραγανό καταϊφάγι από πάνω, πλούσια κρέμα κάτω και στη μέση μια πάστα από πιστίκι. Για να δοκιμάσουμε τι λέει αυτό, η σπεσιαλιτέ του μαγαζιού. Εκεί στο βάθος είναι το κοινοβούλιο της Συρίας, το οποίο έχει 250 βουλευτές. Αυτοί είναι που νομοθετούν και κάθε 4 χρόνια εκλέγονται. Ο πρόεδρος της Συρίας, που είναι αρχηγός του κράτους, εκλέγεται κάθε 7 χρόνια. Εδώ έχουν προεδρική δημοκρατία, αρχηγός του κράτους και γενικό κουμάντο κάνει ο πρόεδρος. Αυτό εδώ είναι το κτίριο του κοινοβουλίου. Ο αετός αυτός που είναι ένα είδος αετού που ζει εδώ στη Συρία είναι το σύμβολο της αραβικής δημοκρατίας της Συρίας. Στην ευθεία από το κοινοβούλιο έχουμε αυτόν τον πολύ δημοφιλή εμπορικό πεζόδρομο. Είναι η Ερμού της Δαμασκού. Το βουνό πάνω από τη δυτική πλευρά της πόλης λέγεται Κάσιον, που σημαίνει σκληρή πέτρα και έχει υψόμετρο 1150 μέτρα. Έχει σπίτια εκεί πέρα στις πλαγιές που είναι φτωχογειτονιές της πόλης. Αυτό είναι ένα πολύ δημοφιλές χυμάδικο. Γενικά πίνουν πολλούς χυμούς εδώ πέρα και αυτό το μαγαζί είναι από τα πολύ γνωστά στη Δαμασκό. Εκτός από χυμούς φτιάχνουν και διάφορες φρυτοσαλάτες. Φτιάχνουν και αυτά τα ροφήματα υπερπαραγωγή. Κοιτάξτε εδώ, με σαντιγί, με παγωτό, με φρούτα, με σιρόπια. Πήραμε έναν υπερφυσικό χυμό. Πορτοκάλι, μήλο και καρότο. Γεια μας. Ολόφρεσκος και υπερδροσιστικός. Πορτοκάλ, orange, πορτοκάλ. Το πορτοκάλι εδώ πέρα λέγεται πορτοκάλ. Αυτό είναι το άγαλμα του Χαφέζ Αλ-Ασάντ, πρώην πρόεδρος της Συρίας από το 1970 έως το 2000. Είναι ο πατέρας του σημερινού πρόεδρου. Σημερινός πρόεδρος της χώρας από το 2000 μέχρι και σήμερα, ο Μπασάρ Αλ-Ασάντ. Μια κοινή διαδρομή μεταξύ στη Δαμασκό κοστίζει περίπου $1. 1 με 1,5 ανάλογα με τη διαδρομή. Ήρθαμε στα δυτικά όρια της πόλης και από εδώ θα πάρουμε ένα μικρό βανάκι σαν αυτό για να ανέβουμε πάνω στο βουνό, να δούμε την πόλη από ψηλά. Hello. Περνάμε από τη γειτονιά τώρα που είναι χτισμένη στους πρόποδες του βουνού. Πρέπει να περιμένουν να περάσουν αυτοί που κατεβαίνουν τώρα. Είναι πολύ στενός ο δρόμος και δεν έχει πολύ χώρο.
Αλλά αυτή η οδηγή πρέπει να είναι η καλύτερη οδηγή του κόσμου. Πολύ στενή αυτή η δρόμη, ανηφόρα, κατηφόρα, πολύ δύσκολο για να οδηγήσει εδώ. Και συνεχίζουμε με τα πόδια. Αυτά όλα τα σπίτια πάνω στο λόφο χτίστηκαν παράνομα κάπου τη δεκαετία του 70 και σήμερα είναι από τα πιο οικονομικά μέρη για να μείνει σε όλη τη Δαμασκό. Υπάρχουν σπίτια εδώ που μπορείς να νοικιάσεις με $30 το μήνα. Το μεγάλο αρνητικό που έχουν αυτά τα σπίτια είναι ότι είναι δύσκολη η πρόσβαση. Έχει ανέβασμα, κατέβασμα, στενάκια. Δεν μπορείς να πας εύκολα στο σπίτι σου και να πας στο κέντρο είναι μακριά. Το μεγάλο θετικό όμως είναι η θέα. Αυτή η θέα. Κοιτάξτε εδώ, η καλύτερη θέα στη Δαμασκό. Βλέπεις το πιάτο όλη την πόλη. Νάτι λοιπόν η πρωτεύουσα της Συρίας, η Δαμασκό, των 7 εκατομμυρίων κατοίκων. Πριν τον πόλεμο ήταν 5 εκατομμύρια. Αλλά πολλοί από άλλες πόλεις που καταστράφηκαν ή ήταν πεδία μαχών ήρθαν εδώ στην ασφάλεια της πρωτεύουσας της Δαμασκού. Και μπορούμε να πάμε ακόμα παραπάνω. Αυτός είναι πολύ κλασικός βράχος για φωτογραφίες. Μπορείς να ανέβεις και να έχεις από πίσω όλη τη θέα της πόλης. Μπορούμε να πάμε ακόμα πιο πάνω. Φτάσαμε εδώ πέρα, όχι στην κορυφή, στο σημείο που υπάρχει αυτό το κτίριο που είναι ένας ναός. 14 stairs. Yes, 700. long. 700 σχεδόν σκαλοπάτια για να ανέβεις εδώ πάνω. Λέγεται ότι εδώ πέρα έγινε το πρώτο έγκλημα στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ο γιος του Αδάμ, ο Κάιν, σκότωσε τον αδελφό του. Μπορούμε να μπούμε και μέσα. Nice here, yeah? It's dark. Εδώ είναι η τάφη 40 Αγίων την αρχαία Σάμπ. Είναι μεχράμπ όπως λένε, δεν είναι τάφη, είναι σαν εικόνες. Είναι αφιερώματα σε αυτούς τους Αγίους. Πιο παλιά μπορούσες να ανέβεις ακόμα πιο ψηλά, αλλά τώρα το έχουν κλείσει εκεί πέρα το μέρος με τις κεραίες για λόγους ασφαλείας μετά τον πόλεμο. Ας φάμε και κάτι σε αυτό το τέλειο μέρος. Αγαπημένα μπισκοτάκια, τα κλασικά, τα μπιάνκα. Κλασικό μπισκότο με γέμιση κρέμα, κακάο, φουντούκι. Κλασικό και υπέρτατο, γιατί μερικές φορές τα απλά και κλασικά είναι και τα πιο ωραία. Επιστρέφοντας πίσω στο κέντρο της πόλης και καθώς άρχισε να πέφτει η νύχτα, είπαμε να κάνουμε και μια βραδινή βόλτα να δούμε πώς είναι το ιστορικό κέντρο της Δαμασκού όταν νυχτώνει. Και με την ευκαιρία να μοιραστώ μαζί σας ότι το ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε στο Κοσμόραμα διοργανώνει εκδρομές και σε έτσι κάπως δύσκολους, διαφορετικούς, ιδιαίτερους προορισμούς. Μπορεί αυτή την εποχή να μην κάνει ταξίδι στη Συρία, αλλά σίγουρα έχει στο πρόγραμμα κάποιο άλλο ταξίδι που απευθύνεται σε ταξιδιώτες που αναζητούν το διαφορετικό. Για περισσότερες πληροφορίες, τσεκάρετε το πρόγραμμά τους. Λοιπόν, είμαστε στο δωμάτιο, ώρα για ξεκούραση. Τα λέμε το πρωί. Καληνύχτα. Καλημέρα, μια νέα μέρα ξεκινάει στη Δαμασκό της Συρίας. Είμαστε στην παλιά πόλη και θα πάμε σήμερα να δούμε κάποια άλλα μέρη που δεν έχουμε δει ως τώρα σε αυτή την τόσο ενδιαφέρουσα πόλη. Είναι πολύ παραδοσιακό εδώ πέρα κάποιοι να τρώνε πρωινό διάφορα εντόστια από πρόβατα ή και αμελέτητα προβάτου. Και όχι κανονικό γεύμα, πρωινό, συγκεκριμένα πρωινό. Κάθε τόσο και λιγάκι, ειδικά όταν σταματάμε σε μαγαζιά, μας φωνάζουνε, ελάτε να βγάλουμε φωτογραφία, να χαιρετήσουμε και τέτοια. Ώρα να δοκιμάσουμε και φαλάφελ. Έβαλε διάφορα πράγματα μέσα εκτός από τα φαλάφελ, δηλαδή τα ρεβιθοκεφτεδάκια. Το τύλιξε
Και βουαλά. Το απόλυτο χορτοφαγικό street food εδώ πέρα. Αυθεντικό συριακό φαλάφελ. Ένα τέτοιο κάνει 4.000 λίρες Συρίας, που είναι περίπου μισό ευρώ. Και είναι πεντανόστιμο, δεν είναι μόνο η πίτα ολόφρεσκα και τα φαλάφελ φρεσκοτηγανισμένα. Είναι επίσης όλες αυτές οι πίκλες και οι φρέσκες σαλάτες που βάζουν μέσα και δημιουργούν μια πολύ σύνθετη γεύση. Είναι και όμορφο, κοιτάξτε χρώματα. Σήμερα είναι Κυριακή, τα πάντα είναι ανοιχτά γιατί η Κυριακή εδώ είναι η πρώτη επίσημη μέρα της εβδομάδας. Η δικιά μας Δευτέρα είναι εδώ Κυριακή. Τώρα είναι νωρίς το απόγευμα, κάπου 3-4 η ώρα. Όσο περνάει η ώρα θα γεμίζει πιο πολύ κόσμο η παλιά πόλη. Ταμάρι. Ταμάρι, αυτό είναι ταμάρι κάκ. Λεπτή πίτα, βάζεις μέσα ταχίνι, τσουσάμι και σιρόπι από χουρμά. Very fine, very soft. Παραδοσιακά συριακά χαλιά. Φτιάχνονται από τρίχες καμήλας. Αυτά εδώ. Και είναι αυτά που είχαν παραδοσιακά οι Βεδουίνοι στην έρημο. Και αυτό το στυλ που το έχει βάλει πάνω στο αυτοκίνητο είναι από την περιοχή της Συρίας που έχει Κούρδους. Hello. Hello, where are you from? Greece. Grecia. Greece. Greece. Αυτό είναι. Yes. Καλαμέρα, καλασπέρα, καλαγκέτα. Αυτό είναι το λεγόμενο gold market, η αγορά χρυσού με όλα τα κοσματοπολία γύρω-γύρω. Suq al-Dahab. Dahab it's gold. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην μας κεράσουν κάτι. Αυτό είναι σίκο αποξηραμένο. Είναι εδώ παραγωγή Συρίας. Μαλακό λεπτόφλουδο και πολύ νόστιμο. Πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας στην αγορά. Πάμε στην αγορά των μπαχαρικών. Spice for the salad. Yes. Μπαχαρικά για τη σαλάτα. Summa. Κοριάντο. Cardamom. Κάρδαμο. Thank you. Thank you. Πίνουμε εδώ τη βυσσινάδα, τι είναι αυτό, και του δίνουμε πίσω το μπουκάλι μετά. Ό,τι πρέπει για τους 31 βαθμούς που έχει. Να είμαστε μέρα και ώρα που είναι όλα τα μαγαζιά ανοιχτά. Έτσι πρέπει να έρθεις να δεις την αγορά. Κοιτάξτε ζωή που έχει Δαμασκός. Αυτό είναι ένα μικρό καραβάν σαράι από την Οθωμανική περίοδο, από τον 16ο αιώνα. Ένα από τα πανδοχεία της τότε Δαμασκού. Πάνω ήταν τα υπνοδωμάτια και κάτω ήταν τα μαγαζιά και ο χώρος αράγματος. Η Δαμασκός ήταν κομμάτι του δρόμου του μεταξιού. Γι' αυτό είχε πάρα πολλή κίνηση, πάρα πολλοί κόσμος που περνούσε από εδώ έμποροι και συνεχίζαν μετά το ταξίδι τους. Αυτό εδώ είναι ένα καραβάν σαράι που θεωρείται το πιο όμορφο καραβάν σαράι στη Δαμασκό, στη Συρία και ίσως στον κόσμο. Κοιτάξτε, ένα καραβάν σαράι, πανδοχείο της εποχής, ένα χάνι. Εδώ ερχόντουσαν, αφήναν τα ζώα στο στάβλο, εδώ ήταν το σημείο συνάντησης με την αγορά και πάνω ήταν τα δωμάτια για να μένουν. 88 δωμάτια είχε αυτό το καραβάν σαράι και χτίστηκε το 1749. Αυτές οι άσπρες και μαύρες γραμμές είναι πολύ χαρακτηριστική διακόσμηση της Οθωμανικής εποχής. Εδώ στο πάνω όροφο ήταν τα δωμάτια όπου μέναν οι διάφοροι έμποροι που ερχόντουσαν στη Δαμασκό για να πουλήσουν και να αγοράσουν πραμάτια. Και βγήκαμε στη μεγάλη ίσια οδό που πηγαίνει από την Ανατολή στη Δύση. Εδώ είμαστε ακριβώς στο κέντρο. Κοιτάξτε πως είναι με όλα τα μαγαζιά ανοιχτά. Και να είμαστε τώρα στο πιο δημοφιλές σημείο της αγοράς. Στο δρόμο που είναι απέναντι από το κεντρικό τζαμί. Εκεί που είναι ο ναός του Δία. Ο κύριος εδώ που πουλάει ένα παραδοσιακό ρόφημα που είναι φτιαγμένο από χουρμάδες και το πουλάει με τον παραδοσιακό τρόπο. Το έχει εδώ και σκύβει για να βάλει στο ποτήρι. يا سمرة يا تمر هندي يا أطيب مشروب και τραγούδι μαζί. كلمة بقلها سقيل شوي بتقلي ما عندي من رومانيا. أهلا وسهلا فيكم بعاصمة الياسمين دمشق. تمر الهندي يا خالو اشربي اشربي يا أهلا وسهلا. Για να δοκιμάσουμε το ταμαρίντι. Ωραίο είναι. Δροσερό, γλυκό. Έχει μια πικράδα ωραία. Τέλειο. Και ο κύριος εδώ μας έδωσε πολλές ευχές για όλους τους Έλληνες που μας βλέπουν.
Αυτή εδώ η πλατεία λέγεται Χαρίκα, που σημαίνει φωτιά, και έχει πάρει το όνομά της από μια μεγάλη φωτιά που έβαλαν οι Γάλλοι εδώ το 1925. Εδώ είμαστε στο δυτικό κομμάτι της παλιάς πόλης. Πάμε να δούμε και την πύλη, τη δυτική. Είναι η μόνη πύλη που δεν έχουμε δει. Αυτή εδώ είναι η δυτική πύλη. Είναι η τέταρτη και τελευταία πύλη της παλιάς πόλης που δεν είχαμε δει ως τώρα. Είναι σε εσωτερικό χώρο σήμερα. Παλιά δεν ήταν έτσι. Αυτή ήταν ρωμαϊκή πύλη, όπως και όλη η παλιά πόλη. Χτίστηκε από τους Ρωμαίους, αλλά τον 12ο αιώνα ξαναφτιάχτηκε από τους Σουλτάνο εκείνης της εποχής. Τώρα έχουμε βγει από τα όρια της παλιάς πόλης, αλλά και πάλι εδώ πέρα έχει παλιά κτίρια, όπως αυτό εδώ το τζαμί. Η αγορά φυσικά συνεχίζεται και έξω από τα τείχη της παλιάς πόλης. Εδώ σε αυτή τη μεριά έχουμε μια πιο συνοικιακή αγορά με πολλά φρούτα, λαχανικά και άλλα τρόφιμα. Εδώ στη Συρία από κρέατα τρώνε κυρίως κοτόπουλο και αρνί. Τρώνε και μοσχάρι, αλλά κυρίως κοτόπουλο και αρνί. Είναι η εποχή των αμπελόφιλων. Τρώνε πολλά σαρμαδάκια, ντολμαδάκια, γιαπράκια. 40 χρόνων μαγαζί είναι αυτό. Το τυρί που χρησιμοποιούν στο κιουνεφέ είναι αγελαδινό. Και αυτό εδώ που έχει και μπόλικο φιστίκι από πάνω έκανε δικά μας λεφτά 1 ευρώ. Έπος. Θα το πω εκατομμύρια φορές αυτό το ταξίδι. Εδώ μπορείς να τρέφεσαι μόνο με γλυκά. Τα μήλα αυτά είναι από Συρία, από τα βουνά της Συρίας που βρίσκονται ανάμεσα σε Συρία και Λίβανο. Η τιμή των μήλων είναι περίπου 40 λεπτά το κιλό. Νιώθω ότι όλη η πόλη στο κέντρο της είναι μια τεράστια αγορά. Περπατάμε και παντού έχει μαγαζιά και πάγκους. Στη Συρία έχουν 27 διαφορετικά είδη ελιές. Αυτές εδώ κάνουν περίπου 70 λεπτά το ευρώ το κιλό. Πολύ ξηδάτη ήταν αυτή, νόστιμη, σαρκώδης, μια χαρά. Και να εδώ ένας παραδοσιακός φούρνος. Αγαπάμε πολύ τα κρουασάν εδώ. Είναι χούι που της έμεινε από τη γαλλική περίοδο της Συρίας. Ένα τέτοιο ψωμάκι κάνει 1000 λίρες Συρίας, που είναι περίπου 10 με 20 λεπτά το ευρώ. Hello, how are you? Hi, fine. Στη Συρία λόγω των κυρώσεων της Δύσης δεν υπάρχουν πολλά δυτικά προϊόντα και είναι πανάκριβα όσα υπάρχουν. Αλλά υπάρχουν κινέζικα, άφθονα κινέζικα, και είναι σε πολύ καλές τιμές. Αυτό το μαγαζί έχει φθηνά μεταχειρισμένα ρούχα. Hello, how are you? Good. Όλος αυτός ο δρόμος έχει μαγαζιά με μεταχειρισμένα ρούχα. Αυτά εδώ για παράδειγμα κάνουν 2 ευρώ ή δολάρια το ένα. Παρεμπιπτόντως σας λέω ότι η τιμή σε δολάρια ή ευρώ, αλλά εδώ απαγορεύεται να αγοράσει κάτι με δολάρια. Αγοράζει με τοπικά λεφτά. Απλώς σας λέω την τιμή για να καταλαβαίνετε πόσο κάνει περίπου. Σχεδόν όλα τα μαγαζιά στην πόλη έχουν στα στόρια τους απ' έξω που αμένει τη σημαία της χώρας. Και αυτό έγινε την εποχή του πολέμου για να δείξουν υποστήριξη στη χώρα τους και στους στρατιώτες που πολεμούσαν. Μπορεί αυτός ο πόλεμος να άφησε πίσω του μεγάλη καταστροφή, αλλά η Συρία σαν Συρία κατάφερε να σταθεί στα πόδια της και να αποκρούσει την επίθεση και να είναι πλέον ακόμα ελεύθερη σαν χώρα. Σε αυτό το σημείο, το πρώτο μέρος του οδηπορικού μας στη Συρία, όπου εξερευνήσαμε την πρωτεύουσα Δαμασκό, φτάνει στο τέλος του. Στο επόμενο Happy Traveler θα φύγουμε προς τα βόρεια για να εξερευνήσουμε άλλα σημεία της χώρας. Θα δούμε τα μοναστήρια της Μαλούλα, το κάστρο Κράκ τε Σεβαλιέ και την πόλη Χόμς που δοκιμάστηκε ιδιαίτερα και ένα κομμάτι της καταστράφηκε στον πόλεμο της Συρίας. Αλλά αυτά όλα θα τα δούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!